Σας καλωσορίζουμε. Βρισκόμαστε σήμερα εδώ για να παρουσιάσουμε τον καινούριο προπονητή, αυτό που θα αναλάβει και όλο το βάρος του νεοσύστατου τμήματος υδατοσφαίρισης Πόλου. Είναι ο εκδεξιόν μου, Ηλίας Κρατόπης, τον οποίο τον καλωσορίζω. Του εύχομαι πάνω απ' όλα να είναι υγιής και να ξέρει ότι ο Πανατολικός Οργανισμός όλος θα είναι δίπλα του στο δύσκολο αυτό πραγματικά έργο που αναλαμβάνει, γιατί είναι ένα ιδιαίτερο άθλημα και αν δεν θυμάμαι καλά, δεν νομίζω ότι έχει ξαναγίνει κάτι τέτοιο στην πόλη μας ή αν έχει γίνει, θα έχει γίνει πριν πάρα πολλά χρόνια. Οπότε λοιπόν είναι δύσκολο το έργο. Εμείς και στη συνεργασία με τον Χρήστο τον Πιτκαβά, ο οποίος είναι ο άνθρωπος που τρέχει όλο αυτό το κομμάτι του πόλου, θέλω να ξέρετε ότι θα είμαστε δίπλα σας, θα στηρίξουμε κάθε προσπάθειά σας και ελπίζω κάποια στιγμή να καταφέρουμε να έχουμε κι εμείς μια ομάδα ανταγωνιστική που θα βγάλει και λίγο, θα βγάλει ακόμα παραέξω τον Πανατολικό, εκτός μόνο από το ποδόσφαιρο, να υπάρχει και κάποιο άλλο άθλημα το οποίο θα χαιρόμαστε να το βλέπουμε και να το απολαμβάνουμε. Αυτά από μένα. Το λόγο θα τον έχει ο Ηλίας, να μας πει και αυτός δύο λόγια. Και μετά, ό,τι άλλο θέλετε, θα νομίζω ότι ο πιο αρμόδιος είναι ο Χρήστος ο Πετκαβάς. Καλησπέρα για μένα, καλώς σας βρήκα. Θα προσπαθήσουμε στην επόμενη διετία-τριετία η ομάδα να καταφέρει να εκπληρώσει το στόχο της να φτάσει στην Α1 κατηγορία, να πρωταγωνιστήσει στην Α1 και να τιμήσει το όνομα και την ιστορία του Πανατολικού. Δύσκολο έργο, πολλή δουλειά και θα προσπαθήσουμε να είναι το καλύτερο δυνατό που μπορούμε να κάνουμε για την ομάδα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και εγώ και τα υπόλοιπα στην πισίνα. Καλωσορίζω και εγώ από την πλευρά μου τον Ηλία τον Κατόπη στην οικογένεια του Πανατολικού. Τον Ηλία τον Κατόπη τον γνωρίζω αρκετά χρόνια. Δεν έχουμε συνεργαστεί ποτέ επαγγελματικά σε επίπεδο ομάδα. Το ξέρω σαν προπονητή από τις υπόλοιπες ομάδες που είχε. Σε αυτό το νέο εγχείρημα που κάνουμε σαν ομάδα, σαν το Πανατολικό, ήθελα αυτό το ξεκίνημα να το κάνουμε μαζί. Γιατί πιστεύω πάρα πολύ και στον ίδιο, αλλά και στο έργο που έχει χαράξει και στις άλλες ομάδες. Στόχος είναι ξεκάθαρα, το έχουμε πει και από την αρχή της χρονιάς, ότι τα επόμενα 3 χρόνια η ομάδα να ανεβαίνει μία με τις κατηγορίες και να είμαστε στην Α1. Θα ακολουθήσουμε όμως σωστά βήματα. Βήματα όπως ακολούθησε και ο Πανατολικός στο ποδόσφαιρο, με πειθαρχία και πάνω απ' όλα, ό,τι έχουμε να κάνουμε, εμείς θα το δείχνουμε μέσα στην πισίνα. Όχι τίποτα άλλο, ούτε εξαγωνιστικά, που δεν μας τιμάει ούτε εμάς τους ίδιους, ούτε και την ιστορία του Πανατολικού. Θέλουμε ο Πανατολικός να είναι η δεύτερη ομάδα που θα αγωνιστεί στην Α1 μετά το ποδόσφαιρο. Στο αυτή δεν υπάρχει κάτι άλλο που να δείξουμε εκτός από μια προσπάθεια που έγινε με το μπάσκετ που έφτασε μέχρι την Α2. Τίποτα άλλο. Εγώ θέλω να ευχηθώ στον Ηλία να είναι πρώτα υγιής, να φτιάξουμε μια ομάδα που πάνω απ' όλα θα είναι οικογένεια και όλα τα άλλα και οι άνοδοι. Και όλη στη συνέχεια θα έρθει με την πολλή δουλειά που θα κάνουμε μέσα στο νερό. Ευχαριστώ πολύ. Και σίγουρα όλο αυτό το κομμάτι ενδεχομένως να είναι και ένας μοχλός πίεσης για την αναβάθμιση των εγκαταστάσεων του Δημοτικού Αθλητικού Κέντρου με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Γιατί τα τελευταία 25 χρόνια είναι όπως δεν έχει αλλάξει κάτι. Άρα λοιπόν, αν υπάρχει μια ομάδα, υπάρχουν τα τμήματα κολλήνης, υπάρχει μια ομάδα πόλου και όλα αυτά, θέλω να πιστεύω και σε συζητήσεις που έχω κάνει και με τον Δήμαρχο ότι θα γίνει μια προσπάθεια να εξυγχρονιστεί η υπάρχουσα εγκατάσταση. Αυτά. Να ξεκινήσω εγώ. Ξεκινήσω από τον πρόεδρο, τον κύριο Στεργίου. Είπατε τώρα για τις εγκαταστάσεις που θα έχει η ομάδα πόλου του Πανατολικού, πιθανότατα το κολυμβητήριο στο ΔΑΚΑ Ειρηνίου. Υπάρχουν κάποιες άλλες σκέψεις, αν δεν προχωρήσει αυτή η λύση? Εννοείται για. Πού θα αγωνίζει το Πανατολικό, που θα γίνονται προπονήσεις. Για την κατοσφαίριση. Ναι. Θα σας απαντήσω. Κύριε Πετκαβά. Από φέτος είναι μια διαδικασία καινούργια και για μας, αλλά έχουμε τη δυνατότητα, επειδή αλλάξαν οι κανονισμοί από φέτος τον Νοέμβριο,
πια έχει μικρύνει το όριο της πισίνας από τα 33 μέτρα, έχει πάει σε 25. Αλλά τουλάχιστον για την εθνική κατηγορία που θα παίξουμε του χρόνου και για την Α2, η ομάδα θα παίξει εδώ πέρα μέτρα κανονικά το 10 Ιουνίου. Επομένως, γι' αυτό και κάνουμε αυτό το εγχείρημα, γιατί ξέρουμε ότι θα έχουμε μέτρα, ξέρουμε ότι θα έχουμε τον κόσμο δίπλα μας και επομένως θα συνεχίσουμε πάνω σε αυτές τις βάσεις. Από εκεί και πέρα, σε αυτό που είπε και ο πρόεδρος, φυσικά και χρειάζεται μια αναβάθμιση στο κολυβητήριο, γιατί όταν βλέπουμε σε άλλες πόλεις, επαρχιακές μιλάω, δεν μιλάω για Αθήνα ή για Θεσσαλονίκη, γίνονται καινούργια κολυβητήρια. Πια καινούργιες ενεργειακές καταστάσεις καινούργιες που είναι πολύ πιο οικονομικά, άρα πρέπει κάποια στιγμή και στο Αγρίνιο να γίνει μια αναβάθμιση για ένα καινούργιο κολυβητήριο. Σε ό,τι αφορά το κομμάτι της στελέχωσης της ομάδας, μιλάμε για ένα άθλημα το οποίο εντάξει, δεν είναι ιδιαίτερα γνωστό στην περιοχή. Γενικά το έντυπο υλικό που θα επιλεχθεί θα έχει στοιχείο ντόπιο, θα είναι παιδιά από άλλες περιοχές. Πώς σκοπεύει να κινηθεί δηλαδή το όλο στήσιμο της ομάδας? Όσο αφορά τις ακαδημίες του Πανετολικού, ήδη έχουμε ξεκινήσει, κάνουμε κάτι το μεσημέρι στο 10 Ιουνίου με τους προπονητές, τον Νίκο τον Καραγκάση που θα είναι και κανονικά στο επιτελείο, αλλά και τον Φώτο Θανασούλα. Επομένως, αλλά επειδή είναι ένα χρονοβόρο άθλημα και καταλαβαίνετε ότι αν πούμε ότι αύριο το πρωί ο Πανετολικός θα παίξει με δικά του παιδιά στην Α2 ή στη Β ή στην Α1, θα είμαστε μόνο ψεύτες. Άρα αυτό θέλει μια διαδικασία χρόνου. Θέλουμε κάποια στιγμή παιδιά που θα είναι από το Αγρίνιο να παίξουν στην πρώτη ομάδα του Πανετολικού, στον Πόλο, αλλά μέχρι να γίνει αυτό θέλει αρκετό χρόνο. Επομένως, θα είναι αθλητές που θα είναι με μεταγραφές από άλλες ομάδες. Κύριε Κουτχαβά, υπάρχει κάποιο χρονοδιάγραμμα, για παράδειγμα, πότε θα ξεκινήσει ο Πανετολικός να παίζει σε πρωτάθλημα? Στο επόμενο, άμεσα. Ο Πανετολικός θα παίξει κανονικά στο πρωτάθλημα το 25-26, δηλαδή το Σεπτέμβριο που θα είναι το πρωτάθλημα της εθνικής κατηγορίας, θα παίξει κανονικά. Απλά κάνουμε αυτές τις ενέργειες από τώρα. Εμείς δηλαδή παρουσιάζουμε τον προπονητή και σιγά σιγά θα αρχίσουμε να στελεχώνεται η ομάδα, γιατί εμείς θέλουμε να είμαστε έτοιμοι για τον χρόνο ώστε η ομάδα, γιατί όταν λέμε κάτι ότι πάμε να διεκδικήσουμε άνοδο, θα διεκδικήσουμε άνοδο καθαρά γιατί να ανέχουμε στην Α2. Γι' αυτό από τώρα φτιάχνουμε την ομάδα για να είναι έτοιμη για τον χρόνο. Και στον κύριο Κατόπη, μια ερώτηση. Τι ήταν αυτό που σας έπεισε να πείτε τον ναι στον Πανετολικό? Αρχικά βλέπω ότι είναι μια ομάδα με τεράστια ιστορία. Πάει να κάνει ένα ξεκίνημα το οποίο έχει ένα στόχο, ο στόχος αυτή τη στιγμή είναι Α1. Έχει ένα όραμα και αυτό το πράγμα είναι να γίνει προηγούμενα σαν προπονητή, να μπορέσω να πληρώσω το όραμα και τη στελέχωση της ομάδας στα Α1. Το γεγονός ότι δεν έχει κάποια προϊστορία στο Πόλο Πανετολικός, είναι αυτό θετικό για εσάς? Είναι θετικό γιατί θα δώσεις κίνητρο σε παιδιά αυτή τη στιγμή της πόλης τα οποία δεν έχουν γνωρίσει το άθλημα. Γιατί όπως άκουσα πριν από που λέγανε ότι δεν έχει ξαναυπάρξει ο Πόλο, θα τραβήξεις παιδιά στο άθλημα που αυτή τη στιγμή το χρειάζεται το άθλημά μας, να μπορέσουμε να τραβήξουμε παιδιά και από τις επαρχιακές ομάδες, εκτός από την Αθήνα που είναι μόνο το άθλημα διαδεδομένο, και να γεμίσεις τα κολυμβητήρια που πρέπει να γεμίσουν. Τα κολυμβητήρια πρέπει να είναι γεμάτα. Και αυτή τη στιγμή είναι πρόβλημα και οι εγκαταστάσεις που έχουν προβλήματα, αλλά και ότι δεν έχει παιδιά να γνωρίσουν το άθλημα αυτό. Κύριε Στεργίου, θυμάστε και εσείς στην προηγούμενη συνέντευξη που είχε γίνει στην αρχή της χρονιάς με τον ερασιτέχνη Πανετολικό, είχατε μιλήσει για στέγη του ερασιτέχνη. Υπάρχει κάποια εξέλιξη σε αυτό το κομμάτι? Κοιτάξτε, σίγουρα έχουν γίνει βήματα, αλλά θα σας φέρω ένα παράδειγμα του χώρου που βρισκόμαστε, πόσα προβλήματα αντιμετωπίζουμε καθημερινά με τα έργα στο γήπεδο. Άλλο ένα μεγάλο πρόβλημα είναι αυτό που αντιμετωπίζουμε με κάποια χαρτιά που πρέπει να περάσουν από 15-20 υπηρεσίες. Η κάθε υπηρεσία, ο υπεύθυνος της κάθε υπηρεσίας ενδεχομένως να έχει άδεια και δεν τον αναπηρεί κανείς. Οπότε καταλαβαίνεις είναι ένας παύλος κύκλος και όλο αυτό έχει πάει όλο αυτό το κομμάτι πίσω. Ενώ έχει εγκριθεί από το Δημοτικό Συμβούλιο, γιατί έπρεπε να γίνει μια αναθεώρηση του παραχωρητηρίου, αυτή έχει γίνει, αλλά τώρα έχουν εμπλακεί και άλλες υπηρεσίες και αυτό θα μας πάει αρκετά πίσω. Αλλά και στην τελευταία συνάντηση που κάναμε με τον Περιφερειάρχη, είναι στα πλάνα της περιφέρειας ούτως ή άλλως να γίνουν δύο γήπεδα μπαλόνια στο Αγρίνιο. Και αυτό οι ομάδες που θα τα πάρουν ή τα σωματεία είναι αυτά που έχουν τις μελέτες έτοιμες. Ο Πανετολικός έχει την τύχη να έχει τη μελέτη στα χέρια. Οπότε θεωρώ ότι θα περιμένουμε όσο χρειαστεί. Εξάλλου πριν κάποια χρόνια δεν μιλάγαμε καν για αυτό το κομμάτι, το έχουμε
έχουμε ξεχάσει εντελώς. Τώρα θα πιέσουμε όπως πιέζουμε και για τα έργα στο γήπεδο να είμαστε έτοιμοι να γιορτάσουμε τα 100 χρόνια του συλλόγου με το γήπεδο έτοιμο και όχι ρεποτάξιο. Δυστυχώς δεν φτάνει μόνο η πίεση δικιά μας. Δίνοντας εγώ μια τελευταία ερώτηση, αφού μπαίνουμε και στα 100 χρόνια του συλλόγου πλέον, φέτος γενικά είδαμε ότι ο ερασιτέχνης επαναδραστηριοποιήθηκε σε πολλούς τομείς. Και το πόλο ασφαλώς είναι σε αυτή την κατεύθυνση. Εν ώψη της χρονιάς που έρχεται, που είναι ορόσημο, τι άλλο μπορούμε να περιμένουμε ως προς συνολικότερα έτσι, το άνοιγμα που κάνει ο ερασιτέχνης? Κοιτάξτε, ήδη τα τμήματα είναι πάρα πολλά. Είναι αρκετά. Αυτή τη στιγμή αυτό που προέχει να κάνουμε είναι να ανασυντάξουμε λίγο το κομμάτι του τμήμα της Πάλης μετά την απώλεια του. Και θα εκφράσω και τα συλληπιτήρια και δημόσια στην οικογένειά του. Μετά την απώλεια του Γιάννη του Φεδρόπουλου, του επί 30-35 χρόνια προπονητή της Πάλης. Εκεί είναι ένα δύσκολο κομμάτι. Θα κοιτάξουμε να δώσουμε μια ιδιαίτερη βαρύτητα, γιατί είναι στελεχωμένοι με αρκετούς αθλητές και είναι κρίμα αυτά τα παιδιά να παραμένουν χωρίς στέγη, εννοώ το προπονητήριο και γενικά το άθλημα να συνεχίσει να κανονικά την πορεία που έχει. Από εκεί και πέρα είναι το μπάσκετ, είναι το βόλεϊ, ξεκινάει και το βόλεϊ ανδρών, βόλεϊ γυναικών. Το handball είναι έχουμε τις ακαδημίες και δεν έχουμε το γήπεδο. Υπάρχουν τα γνωστά προβλήματα με το Δημοτικό Αθλητικό Κέντρο που έγινε ένα κλειστό γυμναστήριο και δεν πληρεί τις προϋποθέσεις να παίξει handball. Αυτά είναι για γέλια τώρα, μόνο στην Ελλάδα. Λοιπόν, όλα αυτά πιστεύω ότι τα χρήματα είναι αρκετά, αλλά ο Πανετολικός αυτό που πρεσβεύει είναι ανοιχτός σε ό,τι είναι καλό και μπορεί να δώσει εξωστρέφεια και στην πόλη μας και στο σύλλογό μας. Εννοείται πως ό,τι καλό έρθει. Ήδη έχω συζητήσει με δύο φίλους καλούς για να κάνουμε το τμήμα ping-pong. Δηλαδή είναι και άλλα θέματα, όχι μόνο αυτά τα πολύ γνωστά. Σίγουρα είμαστε ανοιχτοί σε όλα, αλλά πάντα κρατάμε χαμηλά λίγο τον πύχη, γιατί η φιλοσοφία μας τουλάχιστον στον ερασιτέχνη είναι ότι όσο φτάνεις. Δηλαδή μέχρι εκεί που φτάνεις και μπορείς να είσαι συνεπής και αξιοπρεπής. Δηλαδή να μην ανοίξουμε αρκετά μέτωπα και στο τέλος δεν ξέρουμε τι να προτιμαζεύσουμε. Αυτά. Coach, μια τελευταία ερώτηση που θέλω να κάνω. Δείχνει η καριέρα σας ότι οι μεταβάσεις υπάρχουν. Ναι. Αυτό δείχνει. Σίγουρα είναι ένα καινούριο ξεκίνημα, δηλαδή βγαίνοντας από την Αθήνα, πηγαίνοντας στην επαρχία, σίγουρα υπάρχουν δυσκολίες. Φαντάζει στα μάτια σας πιο εύκολο αυτό το βήμα, γιατί υπάρχουν μέχρι τώρα στην καριέρα σας, στην προπονητική, διαφορετικά κομμάτια τα οποία έχετε πραγματοποιήσει, έχετε κάνει? Εύκολο δεν είναι τίποτα. Σίγουρα είναι κάτι καινούριο. Η δυσκολία της επαρχίας υπάρχει πάντα, γιατί είναι δύσκολο το να προσεγγίσεις αθλητές. Είναι πολύ πιο δύσκολο από μια αθλητική ομάδα. Αλλά θεωρώ ότι με τη δουλειά μας και με την επιμονή μας πάνω στο στόχο μας θα τα καταφέρουμε και όλα θα πάνε ακριβώς στο πλάνο που έχουμε φτιάξει ήδη.